Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Δοκάρι και μέσα. Είμαστε και σήμερα μαζί μέχρι τις 7. Παρέα με τον Κωστή Ραπτόπουλο θα αναλύσουμε τα όσα είδαμε μεσοβδόμαδα. Εμβόλυμη αγωνιστική για τα play-off και όσα περιμένουμε να δούμε το Σαββατοκύριακο. Να ξεκινήσουμε, αφού θυμηθούμε συνοπτικά αποτελέσματα και πρόγραμμα. Εδώ έχουμε την Κυριακή για τα play-off. ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός στις 3 το μεσημέρι. Στις 5 και 4 Αστέρας Τρίπολης Άρης και στις 7.30 Ολυμπιακός ΑΕΚ. Η βαθμολογία έχει Ολυμπιακό με 79, Άρη με 57, ΠΑΟΚ με 57, ΑΕΚ με 55, Παναθηναϊκό με 50 και Αστέρα Τρίπολης με 44 βαθμούς. Για τα play-out αύριο στις 3 ΠΑΣ Γιάννα Πανετολικός, στις 5 και 4 ΑΕΛ Όφη, στις 7.30 Ατρόμητος Λαμία, την Μεγάλη Δευτέρα Απόλλων Σμύρνης Βόλος. Ο Βόλος έχει 39, ο ΠΑΣ έχει 35, η Λαμία 31, ο Ατρόμητος και ο Απόλλων Σμύρνης από 30, ΟΦ 25, Πανετολικός 24, όσους και η ΑΕΛ. Να πάμε τώρα να δούμε και για την Super League 2 πρεμιέρα στα play-off. Ιωνικός Λεβαδιακός, Ξάνθη Χανιά, Εργοτέλης Διαγόρα στην Μεγάλη Τετάρτη. Και έχουμε Παναχαϊκή Απόλλων Λάρισας, Τρίκαλα Καραϊσκάκης, Δόξα Δράμας, Όφη Ιεράπετρας για τα play-out. Συνολικά όλες οι ομάδες μπαίνουν με τελική βαθμολογία στην κανονική διάρκεια του Express αυτού πρωταθλήματος. Ιωνικός 47, Ξάνθη και Λεβαδιακός από 41, Εργοτέλης 36, Χανιά 35, Διαγόρας Ρόδου 30, Παναχαϊκή 29, Τρίκαλα και Απόλλων Λάρισας 24, Δόξα Δράμας 21, ΑΕΚ Καραϊσκάκης 16 και Όφη Ιεράπετρας 13 βαθμούς. Πάμε να καλησπέρισουμε τον Κωστή. Έλα Κωστή. Ωραία, θα μας το διακόψει όμως το Πάσχα το πρωτάθλημα, τα play-off και την Ευρώπη και εντάξει, δεν θα έχουν και μετακινήσεις από ό,τι μάθαμε σήμερα να πάνε στα χωριά να ψήσουν να κάνουν, οπότε τι Πάσχα θα είναι αυτό, βάλε να γίνει ένα πρωτάθλημα εκεί πέρα. Θέλει, πρέπει να πάρουν όλοι μία ανάσα, 4-5 μέρες είναι, δεν παραπάνω. 5 μέρες είναι πολλές ανάσες. Η Ευρώπη δεν έχει Πάσχα, πέρασε το καθολικό Πάσχα, κανονικά αγωνιστική δράση. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι έγινε. Ναι. Οι κρεοπόλητες δεν έχουν αρνιά και κατσίκια, έχουν έλλειψη. Τα πήραν όλοι οι καθολικοί και έχει στην αγορά μεγάλη έλλειψη. Θα πρέπει να τρώμε μουσακά, να πούμε, ή καμιά τσιπούρα το Πάσχα. Ρε φίλε, από ό,τι ξέρω, οι καθολικοί δεν ψήνουν. Πότε άλλαξε και δεν το πήρα χαμπάρι εγώ αυτό. Όχι, δεν ξέρω αν ψήνουνε. Αν κάνουν αυτό το βάναυσο, ας πούμε, το χριστιανό ταλιμπανίστικο, αυτό το που γυρίζουν τη σκούλα, αλλά μου είπαν οι κρεοπόλοι. Αυτή θα είναι καθολικοί από τα Lidl που λέμε, δεν νομίζω, δεν ψήνουνε αυτό. Δεν ξέρω τι Lidl είναι. Τέλος πάντων, λοιπόν. Όχι, δεν έχει έλλειψη. Αν πας στην Βαρδάκιο αγορά και ρωτήσεις, θα σε πούν και εδώ έχει έλλειψη. Εμείς έχουμε έλλειψη μεγάλη. Με αυτά που λέμε θα έχουν έλλειψη αγιαούρτια. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε με Ολυμπιακό ΑΕΚ. Ντέρμπι τώρα ούτε καν βαθμολογικό. Δεν τους βλέπει ο Ολυμπιακός αυτούς όλους. Να πούμε ότι υπάρχει το 5-1, υπάρχει το 5-1 του πρώτου γύρου και εκεί η ΑΕΚ ίσως βγάλει λίγο εγωισμό. Ο Ολυμπιακός δεν μου αρέσει, Γιάννη, γιατί τελευταία, δικαιολογημένα, κάνει εγκαρία. Ναι. Να το βλέπεις, παίζει. Αμά να φύγει ο Μπελάς από πάνω μου. Δεν εντάξει, είναι, είναι λογικό. Είναι λογικό τώρα τι έμεινε. Πάμε να δούμε μια πιθανή εντεκάδα που θα έχει 4 πίσω. Δηλαδή, Σα κάτω τα δοκάρια, Σεμέδο Σοκράτη, Αντρούτσο Χολέμπα. Στα χαφ, Εμβιλά Μπουχαλάκη Καμαρά. Και μπροστά, Μπρούμα Μασούρα και Λαραμπή, αν πάει σε 4-3-3. Εάν επιμείνει με τους τρεις στόπερ, ποιος θα πάει τρίτος? Θα δούμε Χολέμπα, Σοκράτη, Σεμέδο. Το Φορτούνι εκεί τον βάζει. Πώς? Δεν υπάρχει περίπτωση να παίξει. Πώς? Άμα δεν παίξει, ο Φορτούνις περισσότερες πιθανότητες έχει να παίξει, δηλαδή στο 3-4-3. Να παίξει εκεί δεξιά, αντί να πάρει δεκάρι. Δεν τον εμπιστεύεται. Ναι, γιατί ουσιαστικά είναι 3-4-2-1. Δηλαδή και ο Φορτούνις και ο Μασούρας θα είναι πιο κοντά στον Ελαραμπή. Όταν χάνεται η μπάλα πρέπει να κάνουμε πολλές δουλειές. Ναι. Και στον αγωνιστικό χώρο πρέπει
να έχουν συγκεκριμένες κινήσεις που να τους διδαχτούν. Είναι δύσκολο. Από την άλλη, αν δεν τα δει και τώρα αυτά τα πράγματα ο Μαρτίνς, πότε θα τα δει? Ναι, σωστά. Πάντως ο Φορτούνης φαίνεται ότι μας δικαιώνει. Δηλαδή ότι ο Μαρτίνς δεν το ξεκινάει, το βάζει αλλαγή, 70 και μετά, δείχνει κάτι αυτό. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι παίζει ο Καμαρά εκεί. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν παίζει τέταρτος στην πλευρά. Δεν είναι τυχαίο ότι στο 3-4-3 πάλι μια φορά τον έβαλε μόνο βασικό. Κάτι βλέπει και δεν του αρέσει. Προφανώς βλέπει αυτό που δεν κουστάρω κι εγώ. Νοχελικότητα. Mm-hmm. Αργότητα. Αυτό το δεν μαρκάρω. Πάντως στο προηγούμενο σύστημα που είδαμε και λογικά σου προκάλεσε εντύπωση, δηλαδή αν ξεκινήσει με τρία στόπερ, πώς θα έχει Φορτούνη μέσα. Εάν δούμε αυτό το σενάριο, να δούμε λίγο την κάρτα, δηλαδή ναι, με τους τρεις στόπερ και το Φορτούνη βασικό, θα μοιάζει πολύ με το νεόφερτο, όχι, του Πάμπλο Γκαρσία, του ΠΑΟΚ, ναι, του ΠΑΟΚ εννοώ, δηλαδή, που έχει δύο παίκτες πίσω από το φορ και τέσσερις μετά στα χαφ, αν υποθέσουμε ότι ανεβαίνουν πολύ τα δύο ακραία fullback. Εντάξει, είναι που θα κινείται. Ο Καντουρέα, ας πούμε, προχθές κινήθηκε περισσότερο στον άξονα. Σαν τρίτος χαφ. Βγήκε περισσότερο από εκεί. Ναι. Γιατί αν έπαιζε, ας πούμε, όπως και να έπαιζε, ο Άρης είχε το πλεονέκτημα να βγάζει τα μπάκα πάνω. Λοιπόν. Οπότε γι' αυτό. Ναι, όταν αυτοί μου λέγανε για Ολυμπιακό, να πούμε για Ολυμπιακό. Ωραία. Όπως και να παίξει πάντως ο Ολυμπιακός, πάλι αγκαρία θα κάνει. Πάμε να δούμε, γιατί συνάμα με τα αγωνιστικά του Ολυμπιακού υπάρχει και μια έντονη μεταγραφολογία και θα πάμε έτσι για 1,5 μήνα, τουλάχιστον αφορά τον Ολυμπιακό. Με το που έγινε γνωστό ότι ψάχνει και χαφ πιθανό αντικαταστάτη του Καμαρά, λέω εγώ, αλλά και εξτρέμ, έχουν πάρει φωτιά τα email και τα fax και λοιπά. Να δούμε για δύο Σουηδούς που γράφονται Καμαρά σήμερα. Καμαρά πωλείται δηλαδή, να πούμε στον κόσμο. Ο Καμαρά πιστεύω πως πωλείται, ναι. Δηλαδή αν δεν πουληθεί τώρα ο Καμαρά, πότε θα πουληθεί? Θα τους μείνει Αμανάτη. Έχει φτάσει στο πικ. Εδώ είναι θα τους μείνει σαν το Φορτούνι Αμανάτη, αλλά ο Καμαρά κουβαλάει χιλιόμετρα. Εδώ είναι ο Σίμον Όλσον, ο ένας που ακούγεται έντονα και ο άλλος είναι ο Αυτός πολύ μάγουλο ο Όλσον. Πώς? Λίγο μάγουλο βλέπω στον Όλσον. Όλσον, μάγουλο, μεγάλο βλέπω. Ναι, δεν μ' αρέσει το μάγουλο. Άμα βλέπεις μάγουλο, εγώ άμα με πουν χαφ, είμαι προπονητής, τεχνικός διευθυντής, δημοσιογράφος, ό,τι είμαι. Λοιπόν, okay. Ναι, άμα δω μάγουλο, άμα δω όπως το μάγουλο μέσα εδώ, πώς ναι, είναι, ναι, εδώ, ο Νεμπεγλέρας, θυμάσαι, αμέ, ο Μόντριτς, ο άλλος, τα μάγουλα εδώ, ναι, ο Φέρτον. Φέρτον. Τι θα πει αυτό? Ο τελευταίος που είχε μάγουλα αλλά έπαιξε μπάλα ήταν ο Λουντ του Παναθηναϊκού, τον θυμάσαι? Μπράβο. Ναι. Εντάξει, θα ψάχνουν τώρα το. Την εξαίρεση. Την εξαίρεση. Λοιπόν, πάμε στον Κουάισον να δούμε και αυτόν που είναι πιο εμπορικός, γιατί ο άλλος έχει παίξει μόνο ο Έλσμπουργκ. Έχει περάσει δηλαδή και από Παλέρμο και Μάιντς. Τι παίζει αυτό τώρα? Αυτός είναι ακραίος επιθετικός και μπορεί και λίγο άξονα. Τέτοιους παίκτες ψάχνει πολλά ο Μαρτίνς. Ναι. Πολλά γκολ. Mm-hmm. Εντάξει, ναι. Τα πιο πολλά τα έχει κάνει. Εντάξει, Μάιντς. Πολλά γκολ. Το θέλει αυτό ο Μαρτίνς. Του λείπει αυτό. Του λείπει από τα εξτρέμ. Ναι. Τα βέβαια, περισσότερα γκολ τα βάζει. Ο Φόρτα βάζει. Ο Ολυμπιακός είναι, γιατί έχει εισηγηθεί θετικά και για την παραμονή του Μπρούμα. Ναι. Ναι. Και για του Αβραάμ Παπαδόπουλου. Γιατί λέει ότι έχει μία ηρεμία μέσα στα αποδυτήρια και τη μεταδίδει κλπ. Και λοιπά. Τώρα δεν και ξέρω. Στα γυροκομεία έχει ηρεμία. Πώς? Και στα γυροκομεία μέσα ηρεμία έχει. Τι τρελαθεί, ρε. Τον Αβραάμ Παπαδόπουλο θα τον κρατήσει άλλη μία χρονιά. Τι να. Μα εδώ πρέπει ο άνθρωπος από μόνος του να πει σταματάω. Αυτό είναι απληστία. Ναι. Αυτό που αν το κάνει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος είναι απληστία. Να κάτσει άλλο ένα χρόνο τι, να παθαίνει θλάσεις. Να κάνει τι. Να παίξει τι. Να παίξει
Δεν το βλέπει ότι είναι σαν το γέρο. Γέρος. Εντάξει, μπορεί να σταματήσει και να του δώσουν κάποιο ρόλο άλλο, ρε παιδί μου, μέσα στην ομάδα. Αυτό είναι άλλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πιθανή εντεκάδα και ΑΕΚ, γιατί είδαμε τα δύο πιθανά σενάρια για την εντεκάδα του Ολυμπιακού. Με τέσσερις παίζει κλασικά ο Χιμένεθ. Τσιγκρίνσκι, Σβάρνα, Βασιλαντανόπουλο, Λόπες. Καλύτερη τετράδα που μπορεί να έχει αυτή. Από τους υπάρχοντες, Βέβαια. Εδώ βλέπουμε Σιμάνσκι, Γαλανόπουλο, Κρίστισιτς. Το Μάνταλο τύπης αριστερά, Γκαρσία και Ανσαριφάρτ. Σε ένα 4-3-3 που θέλει τα τρία χαφ, αλλά και το Μάνταλο μέσα. Ο Τάνκοβιτς είναι τραυματίας. Ο Τάνκοβιτς έχει πρόβλημα, ναι, έχει πρόβλημα τραυματισμού. Γι' αυτό. Αλλιώς δεν ξεκίναγε το Μάνταλο αυτός. Και η άλλη με δεκάρι Μάνταλο έχει Γαλανόπουλο Σιμάνσκι, Αλμπάνι Γκαρσία Ανσαριφάρτ. Ποιο επιθετικό είναι αυτό. Με χαλάει ο Αλμπάνης. Ναι. Αλλά δεν έχει άλλον. Αφού Μαχαίρα δεν βάζει, Τάνκοβιτς είναι τραυματίας. Το Μαχαίρα δηλαδή πότε τον βάλει. Δηλαδή ο Αλμπάνης μπαίνει, δεν παίζει. Μπαίνει, δεν παίζει. Μπαίνει αλλαγή, παίζει σαν αλλαγή. Δηλαδή το Μαχαίρα γιατί. Ο Μαχαίρας έρχεται πιο εύκολα στον κόλ. Από τον Αλμπάνη, βλέπω εγώ. Όντως έχει δείξει καλά στοιχεία. Βέβαια. Λοιπόν. Εδώ αδικείται ο Μαχαίρας. Τον Αλμπάνη τον έβαλε, τον ξανάβαλε. Τι έχει ο Αλμπάνης εκεί και παίζει. Και καρακάλο μάναζερ, τι, πώς παίζει. Δεν βλέπω καμιά. Δηλαδή και ο Τάνκοβης, αν ήταν καλά. Δεν παίζει, παίζει ο Μάνταλος. Γιατί. Μα και δεκάρι μπορεί να παίξει και έξτρεμ καλά. Ο Τάνκοβης. Δηλαδή μπορεί να το βάλεις τύπης σε μια θέση να σου παίξει δύο. Ο Αλμπάνης μπαίνει μόνο σαν αλλαγή. Ξεκούραστος, εντάξει, άμα το ξεκινήσεις, δεν τραβάει. Εγώ δεν έχω δει ένα μάτσο Αλμπάνης βασικός να τράβει. Από την αρχή μέχρι το τέλος, σωστό. Να δούμε λίγο τον Ολιβέρα, ο οποίος τελικά ο τραυματισμός του αποδείχθη πιο σοβαρός από ό,τι αρχικά είχε εκτιμηθεί. Αναμένεται να μείνει 3 εβδομάδες εκτός, αλλά παράλληλα υπάρχει και μια έντονη φημολογία πως έρχεται μεγάλη πρόταση από το Κατάρ. Μεγάλη πρόταση από το Κατάρ. Ναι. Για τον Ολιβέιρα. Ναι. Δεν θα... Πόρσε καρέρα το στέλνεις. Πώς. Το... Με πόρσε καρέρα, τάργα. Το στέλνεις. Ναι, αλλά μένει με ένα σέντερφορ αυτός τώρα. Δεν θα πάρει σέντερφορ το καλοκαίρι. Που για τώρα λέω. Α, τώρα ναι. Έχει ναι. Τον πιτσιρικά τον Κωσίδη. Κωσίδης. Κάπου τον βλέπουμε στο τελευταίο μάτσο τον πιτσιρικά. Παίζει. Τον είδα τον Κωσίδη εγώ. Πάντως, στην ίδια ώρα, έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι η Ουτρέχτη ανακοίνωσε τον Δουβίκα. Βέβαια. Τι απεριμένει τον ΠΑΟΚ. Να το. Και έχουμε και τη σχετική φωτογραφία. Δεν σε είπα εγώ ότι αυτοί δεν γουστάρουν τον ΠΑΟΚ. Είναι ο άλλος απάνω. Του βάλανε την κλοποδιά. Εγώ τα άμαθα. Λέει ο ΠΑΟΚ. Στο off the record, δεν θα βγάλει άκρη ο Σαββίδης με αυτούς εδώ. Δεν θα βγάλει άκρη. Πάντως δηλαδή, είδες ότι ο Δουβίκας από ΠΑΟΚ και ΑΕΚ από ό,τι αποδείχθηκε προτίμησε Ολλανδία και Ουτρέχτη. Κορόιδο είναι να μην προτιμήσει. Σου λέει άλλος έβαλε 30 γκολ. Να μην βάλω εγώ άλλα 30. Γιατί να μην βάλω. Να λύγουν τα μάτς 5-4, 3-5, 5-3. Να πετάω 1-2 γκολ σε κάθε μάτς. Να γράψει το βιογραφικό και μετά να πάω αλλού. Έξυπνη κίνηση έκανε ο Δουβίκας. Γιατί αν έρχονταν στον ΠΑΟΚ, ξύπνιωσε, σου λέει είμαι Έλληνας. Αν δεν πουλήσει τον Σφιντεύσκη ή τον άλλο το καραφλό, θα είμαι εγώ δεύτερος. Άμα είμαι εγώ δεύτερος, θα παίζω στα κύπελα και αλλαγή. 4-4-2 δεν παίζει, 5-3-2 δεν παίζει, παίζει αλλά παίζει με εξτρέμ δεύτερο φορ. Οπότε τι θα κάνω. Πάω λοιπόν στην Ολλανδία, βάζω 20 γκολ, 25, ένα με γερός, 30, 18, 22, κάνω μια μεταγραφή. Μετά, άμα έχω καλό μάνατζερ, πάω μια Γερμανία, παίρνω κανένα εκατομμύριο. Εντάξει, και ας τον ΠΑΟΚ να βγαίνει δεύτερος, τρίτος και τέταρτος για 7-8 χρόνια, γιατί ο άλλος φαίνεται δεν τα αφήνει ο Ολυμπιακός. Και τι θα κάνω. Περιμένω εγώ αλλαγή του Κριέμτσικ. Ξύμιος για μένα, ναι. Ο Δουβίκα. Και μάλιστα
δεν πήγε ούτε ΑΕΚ, γιατί εκεί μπορεί να υπήρχε μια προοπτική να παίξει περισσότερο πίσω ή μπροστά από τον Ασεριφάρτ, με δεδομένο ότι ο Ολιβέρα θα πουληθεί, έτσι. Δεν θα ανανεώσει. Στην ΑΕΚ σου λέει όμως, κοίτα, θα πάρω πρωτάθλημα, θα πάρει παίκτες ο πρόεδρος ή θα περιμένουν την Αγία Σοφιά. Και άμα μας κυνηγάνε στα ποδητήρια με το μάνταλο, θα μπλέξω, σου λέει. Οπότε, Ολλανδία, 20 κόρ, σιρτάκια και του χρόνου, έχει ο Θεός. Στον δρόμο που χάραξε ο Μαχλάς, ε. Κοροϊδεύεται ο Μαχλάς. Λοιπόν, τώρα τι θέλω να δω. Πάμε να δούμε. Είδαμε πιθανή εντεκάδα Ολυμπιακού, είδαμε πιθανή εντεκάδα ΑΕΚ. Να δούμε πώς έπαιξαν στο μεταξύ τους ντέρμπι ΑΕΚ Παναθηναϊκός, για να πάμε και στο βίντεο με τις φάσεις του παιχνιδιού και κατόμη στην αξιολόγηση. Εδώ είδαμε ότι κατέβασε 4-3-3 ο Χιμένεθ κόντρα στον Παναθηναϊκό. Από την άλλη είδαμε τον Μπόλωνη να κάνει κάποιες αλλαγές που δεν τις περιμέναμε, κυρίως μεσοεπιθετικά, βάζοντας Ιωαννίδη και Καρλίτο, ενώ περιμέναμε Αϊτόρ και Μακέντα. Στα χαφ και στην άμυνα δεν ήταν πολλές αλλαγές, αντί του Μολό έπαιξε ο Σάντσες και τριάδα Σανκαρέ, Νιάς και Αλεξανδρόπουλος στην μεσαία γραμμή. Εντάξει. Ο Μπόλωνη τον έχω τελειωμένο. Mm-hmm. Το κάνει ό,τι θέλει τώρα. Ευρώπη δεν αυγεί. Θα χάσει και στην Τούπα. Θα φύγει επιτυχών. Μάλλον αποτυχών δεν θα φύγει. Δεν μπορεί να το πεις. Απέτυχες. Θα πεις Παναθηναϊκός. Ναι, αλλά τι Παναθηναϊκός είναι. Τον πέρασε ως πει 13ο και τον έβαλα στα play-off. Mm-hmm. Εντάξει. Δε, θα πέφτε. Θα του πω εγώ. Όχι. Τα αποδυτήριά σου ήταν άνω κάτω. Ναι. Εγώ φταίω, θα σε πει. Ναι, αλλά δεν έβαζε το Μακέντα. Ωραία. Δηλαδή, στη γειτονιά του όταν πάει, θα του πω τι έκανε στον Παναθηναϊκό, μίστερ. Α, τον πήρα από 13η θέση. Ναι, και τον έβγαλα στα play-off. Βγήκατε Ευρώπη, όχι, αλλά κοντά ήμασταν. Mm. Και δεν θα το πει τίποτα. Όχι, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα. Δηλαδή, είναι και αποκρουστικό το θέμα στο δεύτερο ημίχρονο, τα λέγαμε, του ντέρμπι με την ΑΕΚ. Έχει κάνει 20 τελικές η ΑΕΚ και έχει 78% κατοχή. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός ήταν όλος πίσω. Και ναι, να έπαιρνε αποτέλεσμα. Ναι, να έπαιρνε αποτέλεσμα, να πούμε εντάξει, δεν μας αρέσει το στυλ του, αλλά παίρνει αποτέλεσμα. Τώρα και αποτέλεσμα δεν παίρνει, γιατί έχει προηγηθεί σχεδόν σε όλα του τα παιχνίδια. Σε όλα τα μας, ναι. Το κρατάει. Με Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι, με Άρη στη Λεωφόρο, με ΠΑΟΚ, με ΑΕΚ. Με Αστέρα 2-0 και δεν μπορεί να κρατήσει αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να το κρατήσει, ναι. Λοιπόν, που αυτό. Είναι δικιά γυμνασιά το έργο. Αυτό, αν ζούσε ο Νίκος, θα μας έλεγε χ μόνο και μόνο γυμνασιά. Γι' αυτό. Που ρεγείσαι και δεν μπορείς να κρατήσει αποτέλεσμα. Το κρατάς, ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε φάσεις από το Αθηναϊκό ντέρμπι της Τετάρτης, το 1-1. Ο Παναθηναϊκός που προηγήθηκε με τον Ιωαννίδη. Από σέντρα του Καρλίτος, εδώ άλλαξαν οι ρόλοι, γιατί θυμίζω ότι ξεκίνησε δεξιά Ιωαννίδης ο Καρλίτος, σέντερ φορ, εδώ άλλαξαν οι ρόλοι και είναι χαρακτηριστική η κίνηση του Ιωαννίδη, ο οποίος μπαίνει κάθετα και με ένα πολύ καλό άλμα. Με καλό κορμί, δεν είναι γρήγορος παίκτης, τέχνη έχει. Έχει τέχνη, εδώ βλέπουμε από πού παίρνει φορά, έτσι, και είναι πολύ καλό το άλμα. Κάποιοι μίλησαν για λάθος του Τσιντόντα, αλλά νομίζω ότι είναι τέτοιο το άλμα και η φόρα του παίκτη που δεν σταματιέται εκεί μπάλα. Δεν κάνει ο Τσιντόντα. Κάτω χαμηλά έπεσε. Εντάξει, τον Τσιντόντα δεν τον χωνεύουνε. Mm-hmm. Ο άλλος δεν τραβάει πολύ. Θέλει τέρμα η ΑΕΚ. Σίγουρα. Ο Τσιντόντας ήταν καλός, δεν έδειξε το κάτι παραπάνω. Το άλλο και το άλλο το παιδί. Θέλει τέρμα η ΑΕΚ. Mm-hmm. Πάμε να δούμε την ευκαιρία του Αλμπάνη από σέντρα του Σιμάνσκι, ευκαιρία για την ΑΕΚ, που όσο πέρναγε ο αγώνας τόσο και πίεζε. Εδώ η κεφαλιά, αν και η τοποθέτηση είναι καλή, η κεφαλιά είναι τζούφια που λέμε. Η ΑΕΚ που θα έχει και άλλη ευκαιρία με τον Γκαρσία.
με μάλλον ανοργάνωτη εδώ την άμυνα του Παναθηναϊκού. Και ο Γκαρσία το κάνει συχνά αυτό, έτσι. Δηλαδή τώρα έκανε κίνηση Ζίβκοβιτς, πώς με το αριστερό θα παίξει παράλληλα για να ψάξει να βρει το χώρο να σουτάρει. Εδώ δεν του κλείνουν καλά το αριστερό πόδι. Ποιος είναι, και ο Μπούγκουρας δεν είναι? Ναι. Ο Μπούγκουρας. Έτρωγα με τον μάνατζερ του, φίλος μου είναι ο μάνατζερ του. Τι θα γίνει με τον Μπούγκουρα του, λέω. Έχεις λυσάξει, μου λέει, με τον Μπούγκουρα. Ο Αχιλλέας ο Χατζηνικολάου είναι φίλος μου, γείτονάς μου. Πάλι με τον Μπούγκουρα, ρε, μου λέει. Μα δεν τον βλέπεις, του λέω. Είναι, λέει, καλό παιδί. Ναι. Και εγώ καλό παιδί είμαι. Εδώ θα μπορούσε να δώσει στον Ασαριφάρ την πάσα όμως, έτσι. Έλα. Δεν την έκανε την παλιά, το πήρε πάνω του. Και τον γκολ του Γκαρσία από σέντρα του Μαχέρα θα έρθει, γιατί στο ποδόσφαιρο υπάρχει συνήθως δικαιοσύνη με βάση την εικόνα του δευτέρου ημιχρόνου ειδικά. Νομίζω ότι φέρει αυτήν η άμυνα, έτσι, να σου βάλει κεφαλιά ο Γκαρσία μέσα στην καρδιά των μετόπιστων που δεν είναι και το πρώτο μπόι. Ποιος είναι ο αριστερός μπακ εκεί? Ο Χουανκάρ τον έχασε. Τον έχασε ο Χουάνκαρ, βέβαια. Ναι, αυτός πρέπει να γυρίσει. Ναι. Γι' αυτό τα center back, τα πλάγια back, τα θέλουν και σώματα. Σωστό. Για αυτές τις φάσεις εδώ. Αν είναι κοντός, θα σου βγει πρόβλημα. Να πουχώθηκε, μα και θέση να πάρει. Άμα είναι κοντός και δεν έχει και άλμα, εγώ σου λέω παίρνει θέση. Κάνει την κίνηση προς τα μέσα. Τακτικά δηλαδή είναι σωστός. Αθλητικά τι είναι? Είναι λάθος. Είναι λάθος και είναι και. Εντάξει, το γαμό του είναι ότι τον είχε πάει καλά τον Χουανκάρ, τον είχε πάει καλά τον Γκαρσία σε όλο το παιχνίδι, αλλά στο κομβικό σημείο, στο τέλος, τον έχασε. Λοιπόν, πάμε στην αξιολόγηση των γραμμών τώρα και κατόπιν στις ερωτήσεις. Θα ξεκινήσουμε με τους δύο προπονητές, ο Σύθιστε, Μανώλο Χιμένεθ και Λάσλο Μπόλωνη. 8 και 6. 8 στον Χιμένεθ, ναι. Και 6 στον Μπόλωνη. Δεν υπήρχε λόγος να μην βάλει Μακέντα, να μην βάλει Μολό. Θα βάλω κι εγώ ένα 7 στο Χιμένεθ και ένα 5 στον Μπόλωνη. Ναι. Έτσι. Και κυρίως όχι για τις επιλογές της εντεκάδας, αλλά για το ταμπούρι, αποτυχημένο ταμπούρι, στο δεύτερο ημίχρονο. Το ταμπούρι και ο Πάο το έκανε, αλλά έβγαλε κόντρες. Να το κάνει 0-2. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πάμε στους δύο τερματοφυλάκες, στον Τσιντόντα και στον Διούδη. Να πω ότι από τους ηθιώντες της ΑΕΚ υπήρχαν αρκετά παράπονα για τη συμπεριφορά του Διούδη μετά τη λήξη του αγώνα, με πολλά νεύρα. Και δεν ξέρω αν είναι συνέχεια ενός προσταρίσματος που είχε κάνει ο Διούδης, ότι δυστυχώς αντιλαμβάνονται την αξία σου όταν σε χάσουν. Φύγεις, έτσι, όταν φύγεις. Ναι. Όταν φύγεις, ναι. Που είπαμε ότι μπορεί και να μην αμυγός ποδοσφαιρικό αυτό το ποστάρισμα, αλλά το θέμα είναι ότι φαίνεται το παιδί να βγάζει νεύρα. Κοίταξε, ο Διούδης πριν 4 χρόνια περπατούσε στον δρόμο, στον μίλαγες και κοκκίνησε. Τώρα τα τελευταία 1,5 χρόνο έχει γίνει άλλος άνθρωπος. Ναι. Ναι, δηλαδή άλλο παιδί ήταν χαμηλών τόνων. Άμα τον όρμαγε, μπορεί να τον μπλάκωνε και όλα. Τώρα γίνει θηρίο και μετατράπη. Μετατράπη. Εντάξει, δεν με πειράζει εμένα. Τι βάζουμε? Βάζω 6 στον Τσιντόντα και 7 στον Διούδη. Ωραία, εγώ θα βάλω 2 εξάρια. Λοιπόν, πάμε στα μετόπιστεν τώρα. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε Λόπες, Τσιγκρίνσκι, Σβάρνα και Βασιλαντονόπουλο. Ό,τι καλύτερο έχει άξιο τετράδα. Εγώ θα τους βάλω και τους 4-8. 8. Ναι. Ωραία. Θα πάω... Χαίρομαι για τον νεαρό τον Βασιλαντονόπουλο που δεν μίλαγε, παρουσίασε την ευκαιρία του, την πήρε και ήταν αθλητικά πολύ καλός. Δεν είναι, έχω να παίξω 3 μήνες, δεν έχω ρυθμό. Τίποτα. Μπήκε το παιδί. Κανονικά δεν μίλησε ούτε δήλωση, ούτε Twitter, ούτε τίποτα. Δεν με θέλουν, κάποια στιγμή θα μπω. Ωραία. Θα μπω, μπήκα καλά. Και φανέλα βασικού και... Είναι παράδειγμα, ο Βασιλαντονόπουλος, του δίνω συγχαρητήρια, είναι παράδειγμα προς μίμηση το παιδί αυτό. Ωραία, θα μοιράσω και εγώ την ίδια βαθμολογία οχτάρια.
Και μάλιστα οι καλές εμφανίσεις του Βασιλαντωνόπουλου θα οδηγήσουν στην πώληση του Μπακάκη το καλοκαίρι. Ωραία. Ας μείνει το παιδί να παίξει άλλα 2 χρόνια στην ΑΕΚ. Στέκεται σε καλή ΑΕΚ. Δηλαδή με καλή ομάδα. Ναι. Με καλό, στέκεται μια χαρά. Από όσους έχει όρους που πέρασαν τα τελευταία 2-3 χρόνια, εγώ πιστεύω ότι η ΑΕΚ δεν είχε καλύτερο από αυτόν. Πάμε αντίστοιχα στο Παναθηναϊκού την τετράδα. Χουανκάρ, Πούγκουρας, Βέλεθ και Σάντσες. Κοίτα, Χουανκάρ 7. 7. Πούγκουρας. 8. 8. Είχε πολλή δουλειά. Είχε. Βέλεθ. Και ο άλλος 8. 8. Είχε πολλή δουλειά. Βέβαια. Σάντσες. Δεν μ' άρεσε. 7. 7. Ωραία. Τα σέντερ μπακ πάρα πολύ δουλειά. Είχανε. Εγώ στο Χουανκάρ θα βάλω ένα 8 οξύμορο γιατί ευθύνεται για τη φάση του γκολ στο φινάλε, αλλά γενικά πήγε, καλά όλο πήγε το... πολύ καλά. Ναι. Πήγε πολύ καλά, βέβαια. Θα βάλω στον Μπούγκουρα ένα 7, θα βάλω στον Βέλεθ ένα 8 και στο Σάντσες ένα 6, αν και ευθύνεται ο Μπόλωνη για μένα που δεν είχε λόγο να μην βάλει το μόλο που είναι και δυνατός με το ψυχή. Τι έργο είναι αυτό, τι κρασιά είναι και το βράδυ. Τι... Πάμε στη μεσαία γραμμή τη ΑΕΚ με Γαλανόπουλο, Μάνταλο και Σιμάνσκι. Γαλανόπουλος, 7. Ανεβαίνει. 7. Έχει ακόμα να ανέβει. Και εγώ ένα 7 ρίσω Γαλανόπουλο. Και το Μάνταλο, και ο Μάνταλος. Πάρ' την ΑΕΚ πάνω σε Μάνταλο μια φορά. Πάρ' την. Πάρ την ωραία μάντα ρε την ΑΕΚ πάνω σου μια φορά ρε, να σε δούμε. Να πεις, είμαι αρχηγός της εικόνας στην πλάτη μου. Ένα μάτς. Παίζει εκείνο το παιχνίδι, το χταραπολιμένο, το ψεύτικο, σαν το Φορτούνι, πιο καλά βέβαια, αλλά μαρκάρει πιο πολύ ο Μάνταλος. Βαθμό. 7. 7. 7 και από μένα. Σιμάνσκι. 8. Πιο καλός, Ναι, πιο πολύ, πιο μεγάλη κίνηση. Πιο assist, πιο δυναμικός, ναι, μ' άρεσε. Εντάξει, εγώ θα του βάλω ένα 7, αλλιώς θα έπρεπε να βάλω 8 στο Γαλανόπουλο, γιατί είναι και σταθερά καλός και βασικός πλέον. Πάμε Παναθηναϊκό, να δούμε την τριπλέτα με Σανκαρέ, Νιάς και Αλεξανδρόπουλο. Λοιπόν, Σανκαρέ 6. Και εγώ 6, γιατί το Ραμαζάνι τον έχει κάνει, δεν πάνε πάρει τα πόδια του. Εγώ άμα ήμουν αφεντικό και μου ερχόταν. Μουσουλμάνος με Ραμαζάνι, κομμουνιστής με απεργίες, ούτε το κατώφλι της πόρτας θα περνούσε. Άμα περνούσε το κατώφλι της πόρτας και είχα διευθυντή, θα τον έστελνα 4 χρόνια άνεργο. Νιάς. Ραμαζάνι. Νιάς. Νιάς, πιο καλός, 7. 7. Κι εγώ είναι 7. Αλεξανδρόπουλος. 6, δεν μ' άρεσε. 6. Ναι, ίσως και άγχος τώρα που... Περιμένω το κάτι παραπάνω, αυτό που είδα στο πρώτο γύρο με τον Ολυμπιακό, στην Τούμπα, βλέπω και αυτό σαν τον Τζόλι, πτώση. Πτώση. Και στην ηλικία που έχει, τουλάχιστον τα χιλιόμετρα, τα pressing, τα αυτά έπρεπε να είναι περισσότερα. Σωστό. Από τους άλλους δύο, 1,5 χιλιόμετρο έπρεπε να τρέξει παραπάνω. Δεν τον είδα. Βέβαια. Ναι. Και άλλοι δύο είναι και περαστικοί. Λοιπόν, πάμε επίθεση ΑΕΚ. Ο Ολιβέρα τραυματίστηκε βέβαια. Αλλά πάμε, Αλμπάνι, Ολιβέιρα και Γκαρσία. Αλμπάνι. 5. 5. Ωραία, εγώ του βάλω ένα εξάρι, αλλά και πάλι δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Ολιβέιρα, τώρα να το βαθμολογήσουμε. 23 χρονών, 24 το βλέπεις πως είναι. Σαν να είμαστε συμμαθητές σε πάρτι που έχουμε κάνει reunion. Reunion. Μα σαν γέρος είναι, δεν το βλέπεις. Μα εγώ τώρα που είμαι 53 χρονών, ναι. Το μάγουλο ναι. Και ταλαιπωρήθηκα χθες, ξενύχτησα, πήγα καβάλες και τέτοια έκανα, ναι, κάτι check-up, κάτι αυτά. Μα το μάγουλο το πρωί, δεν γυμνάστηκα βέβαια, φραπέ, το βλέπεις το μάγουλο. Έτσι. Αν με πιάσει ο φουστάρος και με τραβήξει εδώ δύο αυτά, ναι. Μη σου πω γίνομαι και 10 χρόνια νεότερος. Αλλά δεν τα κάνουν οι άντρες αυτά, αυτά για τις επόμενες, να πλύζουν τα χίλια, να γίνονται σαν αυτά. Γιατί ναι. Όπως άκουσα λίγο τρόμαξα στην αρχή. Όχι, είναι τρελός. Ολιβέιρα. Ολιβέιρα έχασε πολλά, έκανε. Τσαπατσούλικα, 7 θα τον βάλω. 7. Ο Γκαρσία θα πάρει ένα οχτάρι. 9 θα τον βάλω. 9. Ωραία, 9 άρια στον Γκαρσία. Επέστρεψε. Ήταν ο καλός Γκαρσία. Παναθηναϊκός.
Για πάμε τον Παναθηναϊκό. Διαφάνειας Καρλίτος Ιωαννίδης. Διαφάνειας. Ναι. Άλλο ένα κακό παιχνίδι. Πεντάρι. Πεντάρι. Πεντάρι, πεντάρι. Και επιμένει ο Μπόλωνη. Δύο πεντάρια στο Βηγιαφάνιες. Τον Καρλίτο. Καρλίτος καλός. 7 και θα βάλουμε οχτάρι στον Ιωαννίδη. Βέβαια. Ωραία. Ο Ιωαννίδης έκανε τον γκολ, κινήθηκε καλά. Λίγο να τον πάρει ο μπαμπάς του ένα γυμναστή. Μην είναι τσιγκουναράς ο μπαμπάς του. Του πάρει ένα γυμναστή. Που τον πάει, εκεί που έλεγε ο Αλέφατος με τα παπούτσια, τα σπάιτς. Ναι. Να κάνει έκρηξεις. Άμα κάνει την έκρηξή του και είναι καλό κορμί, μπάλα ξέρει, γκολ βάζει, του λείπει αυτό. Ωραία. Είναι αργός. Λοιπόν, ναι. Θα πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα για όσους βλέπουν μέσω της τηλεόρασης του ΑΡΤ, γιατί έχουν μαζευτεί ερωτησούλες, έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, ο Τζίμις, Κωστή, αν ο ΠΑΟΚ πάρει το κύπελο, μένει ο Γκαρσία. Μα και να μην το πάρει θα μείνει ο Γκαρσία. Ο Γκαρσία τον έσωσε ο Βιερίνια δύο μάτς. Τον έπιασε ο Κοντός και του λέει, κοίταξε να δεις, πρέπει να αλλάξουμε σχέδιο και εγώ για να παίξω πρέπει να με βάλεις τρίτο στόπερ. Το παίζει η Τσέλσι, το παίζει έτσι. Το παίζει, ποια είπε, το παίζει έτσι. Όλος ο κόσμος παίζει αυτό το σύστημα. Ο Αλέφατος από τον τάφο φωνάζει. 3-5-2, 3-4-3. Του το είπε ο Βιερίνια, το έχω πει 10 μέρες. Σήμερα ψέλησε στο Μέτρο Σπορ και είπαν ναι, λέει, του το είπε Βιερίνια. Φοβήθηκε να το πω. Το είπαν με τάκτ. Ναι. Είναι κακό. Το είδε ο Γκούφι, το δέχτηκε. Ωραία το έπαιξε. Είναι πολύ καλός. Αυτά τα δύο μάτς του σώνει την καριέρα. Mm-hmm. Και ο Γκαρσία, καλά είναι. Αρχίζει και παίρνει στροφή. Μάλιστα. Δεν έγινε Αλφα Ρωμαίο GTV. Έγινε Σίμκα Κράισλερ που σιγά σιγά να βαθμίζει τη μηχανή. Παίρνει σιγά σιγά στροφές. Δεν είναι Αλφα Ρωμαίο. Θα πάρει, παίρνει θα όμως πάρει τη στροφή. Αν ισχύει για Μιλόγεβιτς και Παναθηναϊκό. Ποιο Μιλόγεβιτς? Τον Μιλόγεβιτς, τον παλιό του Πανιωνίου. Και τον Ερυθρό Αστέρα, τον προπονητή. Μόνο στο Σαρβάιν μπορεί να τον πάρει ο Λαφούζος. Ναι. Εκεί να παλεύει εκεί με τον. Με τον που, ποιοι είναι αυτοί εκεί πέρα. Στη Φάρμα είναι οι άλλοι. Στη Φάρμα. Εντάξει, έχουν μιλήσει πάντως, να ξέρεις. Λοιπόν, ο Πέτρος, υπάρχει περίπτωση ο Άρης να χάσει βαθμούς εξωαγωνιστικά? Εξωαγωνιστικά, πού να χάσει βαθμούς δηλαδή? Δεν ξέρω. Ο Άρης πρέπει να πάρει βαθμούς εξαγωνιστικά. Ο Μαρινάκης ένα δώρο τον Καρυπίδη πρέπει να τον κάνει. Γιατί λένε οι Αριανοί, το απευθύνομαι στον κύριο Μαρινάκη. Ένα δώρο δεν θα τον κάνει. Θα μου πει στο κύπελο, του έκανα δώρο, αλλά δεν το παίρνω βλάξη. Γιατί εγώ κατέβηκα στο Καριλάο χειρότερα από ό,τι κατέβηκα στην Τούμπα προχθές. Ο άλλος το πήρε το δώρο. Ο Πάο. Ξύπηκε ο Πάο. Στον Άρη, τι έσαι πει ο Μαρινάκη. Του έδινα τα δώρα, χτύπαγα την πόρτα στο κύπελο, χτύπαγα την πόρτα. Τράβηξα και μια, επειδή είμαι και χειροδύναμος και μπρούτος. Μπαμ! Δεν με ανοίγανε, θα πει ο Μαρινάκης. Τι έκανες, πήρε τα δώρα και έφυγε. Έτσι. Λοιπόν. Με μισό χάβ δεν παίζει ο άνθρωπος. Με 4-4-2 με τον Γκάιπερ δεν παίζει ο άνθρωπος. Δηλαδή να τον πάρω Καρυπίδη, να του πει ρε φίλε, να του πει ο Μαρινάκης, κάτσε ρε φίλε, τι να σε κάνω. Σου δίνα το μάτι και δεν το έπαιρνε. Σε φελός. Άλλη ερώτηση. Αν πιστεύεις ότι ο Λιβάγια ταιριάζει στον Ολυμπιακό. Σαφόρο όμως. Εννιάρη. Εσέ εννιάρη έχει Ελαραμπή, έχει Χασάν, που να τον βάλει. Ναι. Κοίταξε, ο Ελαραμπή είναι 35. Θα παίξει του χρόνου. Άμα παίξει του χρόνου θα μαζί παίξει με τον Χασάν, αυτό το δίδυμο δεν χαλάει. Θα τον πάρει τρίτο, ότι θα τον πάρει στη γραμμή, όχι. Αν ο Ελαραμπή έφευγε, λέμε. Ή που λιόταν ο Χασάν. Ο Ελαραμπή και ο Χασάν έχουν συμβόλαια. Να μιλάμε τώρα με αυτά που έχουμε τα δεδομένα. Όχι, δεν. Έτσι, απλά να πω ότι επειδή υπάρχουν τα προκριματικά του κυπέλλου Εθνών Αφρικής, ναι, έτσι, εκεί και είναι Αφρικανοί και οι δύο, και ο Χασάν και ο Ελαραμπή, εκεί υπάρχει μια σκέψη στον Ολυμπιακό να μην μείνει χωρίς φόρ κιόλας, έτσι. Α, να μην κολλήσουν καμιά ελονοσία δηλαδή. Ναι, θα χάσουν κάποια παιχνίδια έτσι κι αλλιώς δεδομένα. Λοιπόν, ναι, επαναλαμβάνω, σαν εννιάρι, όχι να το παίζει στην πλάγια γραμμή. Ναι. Ναι, εντάξει. Ο Στράτος λέει στο ραδιόφωνο: είχατε πει ότι η ΑΕΚ θα έκανε πρόταση στο Μίτσελ. Υπάρχει περίπτωση, το έχει πει ο Άβρα αυτό, ότι έχει προσεγγίσει η ΑΕΚ τον Μίτσελ, τον Ισπανό προπονητή, τον παλιό του Ολυμπιακού. Δεν το αυτό τον κόμενο που έλεγε ο Αλέφαντος με ναι, το αυτό ναι, το κόμενο, σαν το Ρίτς. Ναι, αυτό. Ναι. Αυτό. Ο Περικλής ρωτάει αν θα φύγει από τον ΠΑΟΚ ο Σφιντέρσκι.
Αν έρθει καλή πρόταση, βέβαια. Γι' αυτό το βάζουν. Είναι σε καλή κατάσταση. Καλό τελείωμα. Περιμένει να πάω μια καλή πρόταση, βέβαια. Μάλιστα. Γιατί ο Πρίγιοβιτς κολοτρίβεται. Θέλω, λέει, 4 χρόνια 1 εκατομμύριο, έρχομαι. Απ' έξω τα μας τα έχει πει. Τώρα, τι θα κάνει ο μεγάλος από πάνω, δεν ξέρω. Άποψη για τον αδερφό του Γκαρσία που θέλει ΑΕΚ, ο Νεκτάριος. Τώρα πού να τον έχουμε, Β' Ινδίας παίζει. Αυτός. Ναι. Αυτός θα έρθει στο δεύτερο λύκειο Τούμπας που πάει η κόρη μου και τον κάνουν μπούλινγκ. Ναι. Πάει στην αστυνομία, πει με έκαναν μπούλινγκ του Μπιώτες. Λοιπόν. Κάνα δύο η κόρη μου τέτοιους, τους κάναν μπούλινγκ. Κακός. Α. Λέω, δεν κάνετε μπούλινγκ στους ανώ. Θα έρθει κανένα γορίλα εδώ και θα σας πλακώσει. Μετά τι θα λέμε, γιατί σας δίνανε. Θα δουν κανένα φουκαράσα γι' αυτό το νορμάνι. Κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, στα πόσα κρούσματα αναβάλλεται ένας αγώνας. Δεν το ξέρω αυτό, δεν το έχω πρόχειρο. Λοιπόν, θα μας το πει ο Γιώργος σε λίγο. Ναι. Ο Αρσεναλίστας, αν και θα κερδίσουμε σήμερα την Everton, δεν το βλέπω. Αυτό είναι πιο ο Λακαζέτ και ο άλλος. Και ο Βαμεγιάν και εκτός. Ναι, εκτός. Δεν παίζει κι άλλος ο Φλόρος, ο Νταβίτ Λουίς. Ευτυχώς. Λοιπόν, ο Σοκράτης, ισχύει η φήμη για Ολυμπιακό και European Super League. Παιδιά, τι να πούμε, αφού έχει διαλυθεί τώρα ουσιαστικά, πριν καν να στηθεί αυτή η νεοσυστατή διοργάνωση. Είχε ακουστεί ότι ο Ολυμπιακός θα ήταν μία από τις ομάδες από το 15 έως 20. Δηλαδή, εάν αυτό το πράγμα προχωρούσε και ψάχναν να βρούνε 20 ομάδες από τις 12 που ήταν ήδη. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού, αν γινόταν αυτό, θα διαμαρτυρόντουσαν όπως της Λίβερπουλ. Γιατί στο φως εγώ είδα πρωτοσέλιδο. Να ένα πρωτοσέλιδο. Έτσι. Για τον κορονοϊό, να πούμε ότι είναι στα 5 κρούσματα να βάλετε το παιχνίδι, έτσι. 5 κρούσματα από τη μια ομάδα. Ναι, από τη μια ομάδα, ναι. Τη μια. Ο Μινάς ρωτάει αν θα παραμείνει ο Μάτζιος στον Άρη. Ο Μάτζιος στον Άρη δεν πληρώνεται. Πληρώνεται με πριν. Έκανε τέτοια συμφωνία, είναι πανέξυπνος, γιατί ήρθε να αναβαθμίσει το όνομά του. Το αναβάθμισε. Ναι. Ό,τι και να γίνει, και τέταρτος να βγει ο Άρης, και κακόφινης να έχει που μπορεί να έχει, το όνομά του το ανέβασε. Οπότε, αν έχει μια καλή πρόταση με περισσότερα χρήματα, δύσκολα θα μείνει. Αυτό που ήθελε να κάνει ο Μάτζιος, το έκανε. Έφυγε από τα επίπεδα Λαμία Πανιόνιο, πήγε UEFA με Άρη, έκανε πρωταθλητισμό στα 2/3 του πρωταθλήματος, υποτίθεται, ναι. Κοντά ήταν και τα λοιπά. Δεύτερος, ανέβασε το όνομα, λεφτά δεν πήρε. Δεν πήρε δηλαδή πριν νίκη η ισοπαλία. Και τώρα περιμένει κάτι καλύτερο. Το περιμένει, έμαθα. Μάλιστα. Περιμένει. Το περιμένει από τον Άρη. Όχι, το περιμένει από αλλού. Από αλλού, μάλιστα. Λοιπόν. Είναι πολύ ξύπνιο παιδί ο Μάτζιος. Mm-hmm. Ο Μάτζιος είναι πολύ ξύπνιο παιδί. Πάμε τώρα να δούμε ΠΑΟΚ Παναθηναϊκό, το άλλο μάτς που έχουμε. Πιθανές εντεκάδες για ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκό. Εδώ είναι με Μιχαηλίδη, Βαρέλα, Ροδρίγκο, Μπάμπα. Πασχαλάκη από τα δοκάρια, Σβάπα, Ογκούστο, Ελκαντουρί, Ζίφκοβιτς, Τζόλι και Σφιντέρσκι. Βλέπουμε δηλαδή και Τζόλι ξανά στην εντεκάδα και αλλαγή συστήματος αν επαληθευτεί αυτό το σενάριο. Σε αυτό το σύστημα δεν παίζει βασικός ποτέ ο Βιερίνια. Ναι. Δηλαδή 4-3-3 ο Βιερίνια δεν παίζει. 3-4-3-3-5-2 είναι βασικός. Αν ξεκουράσει το Βιερίνια, θα παίξει έτσι. Έχει μεγάλο πρόβλημα στα στόπερ. Μεγάλο. Mm-hmm. Μεγάλο πρόβλημα και δεξιά. Θα έχει μεγάλο θέμα. Ο Μιχαηλίδης παίζει τρίτος αριστερός στόπερ καλά. Ο Βαρέλα παίζει κεντρικό στόπερ στους τρεις καλά. Και όταν αμήνεται ο ΠΑΟΚ στα λίγα μέτρα. Ο Αγκούστο μπροστά από τρία στόπερ νιώθει πιο ασφαλής, παίζει πιο καλά. Είναι πιο στην άμυνα, είναι ευάλωτο. Ναι. Μπροστά έχει σκόρερ. Τρεις σκόρερ καλούς. Έχει, δηλαδή, Τζόλι, Φιντέρσκι, Ζίβκοβιτς, οι τρεις κάνουν πολλά γκολ. Mm-hmm. Κατουρί δεν κάνει, πατάει περιοχή όμως. Εντάξει. Επιθετικά βλέπω είναι καλύτερο, αμυντικά είναι χειρότερο. Να δούμε και το άλλο σενάριο με τους τρεις στόπερ. Νομίζω το έχουμε και αυτό σε κάρτα. Το έχουμε? Όχι, αυτό έχουμε. Λοιπόν, ένα σενάριο. Αν είναι ο Βιερίνια,
Θα φαγωθεί ο Τζόλης. Αυτό θα γίνει. Θα παίξει ο Καλτουλί τρίτος χαφ και θα παίξει ο Ζίβκοβιτς περιφερειακός δίπλα στο Σφιντεύσκι. Ό,τι έγινε με τον Ολυμπιακό και ό,τι έγινε και στο Κλειάνθης Βικελίδης. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε Παναθηναϊκό. Δεν το αλλάζει. Δεν θα τ' άλλαζε. Ο Βιερίνια την πνευμόνη έχει. Από αυτόν, από το Βιερίνια εξαρτάται το σύστημα ποιο θα είναι. Κατάλαβες. Γιατί πολλοί είπαν ότι θα κλείσει σεζόν όπως την άνοιξε ο ΠΑΟΚ με Αμπέλ Φερέιρα τότε και 3-4-3 που έκανε και τις προκρίσεις του καλοκαίρι. Χωρίς Βιερίνια δεν το παίζει το 3-4-3. Ναι. 3-5-2. Δεν το παίζει. Mm-hmm. Δηλαδή δεν το δεις το 3-5-2 χωρίς το Βιερίνια. Μάλιστα. Πάμε Παναθηναϊκό να δούμε τι έχει στο μυαλό του Μπόλωνη που επαναφέρει Μακέντα, επιμένει σε Βηγιαφάνιες, επιβραβεύει Ιωαννίδη και από εκεί και πέρα είναι. Μετρημένα κουκιά, επιστρέφει ο Σέκεφελντ δίπλα στον Βέλεθ και ο Μολό αντί του Σάντσες. Καλή τετράδα. Στην άμυνα καλή τετράδα. Ναι. Ο Νίας μπροστά από τα στόπερ σε τρίγωνο με Αλεξανδρόπο, ο Μαουρίσιο, καλή τριάδα. Α, επιστρέφει ο Μαουρίσιο, ναι. Ναι. Μπροστά δεν μ' αρέσει το έργο. Το έργο πλην του Μακέντα θα βάλει τον Ιωαννίδη στην πλευρά, θα χάσει ταχύτητα διείσδυση. Θα παίξει 4-3-1-2 με δύο φορ κοντά, ο Βηγιαφάνης δεν μπορεί να παίξει δύο ρόλους. Ναι. Δηλαδή δεν μπορέσει να το στηρίξει. Αλλά έχει, έχει τραυματία Χατζηγιοβάνη, ναι. Τον Καλίτο τον είδαμε, Αϊτόρ δεν μπορεί να εμπιστεύεται, Καμπετζής εξαφανίστηκε. Ίσως κατά ανάγκη το κάνει ο άνθρωπος. Θα δούμε. Λοιπόν, δεν μπορεί να χωρέσει εκεί στον Ιωαννίδη τον Καρλίτο, ας πούμε. Αυτό. Πιο καλά κολλάει εκεί ο Καρλίτο. Σε... Να έρχεται και προς τα μέσα. Γιατί. Γιατί να έχει τον Ιωαννίδη που είναι ναι. Πιο βαρύ κορμί, να έχει μεγάλο χώρο να πάρει. Γιατί. Πάντως το γκολ που κάνανε αντιστραφήκαν οι ρόλοι με την ΑΕΚ. Μπήκε συντερφόρο ο Ιωαννίδης και ο Καρλίτος. Ναι, στη φάση βγήκε ανάποδα, ναι. Επίσης, αν έχουμε μια κάρτα που είναι αρκετά ενδιαφέρουσα με τα γκολ που έχει φάει ο Παναθηναϊκός στα τελευταία λεπτά και είναι πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Είναι πολλά τέλος πάντων. Έτσι. Δεν ξέρω αν το έχουμε αυτό να το δούμε. Ποιο είναι γυμναστή ο Παναθηναϊκός, ποιος είναι γυμναστής. Ο γυμναστής δεν ήταν το του Πογιάτος, ούτε του Μπόλωνη, ανέβηκε από την Ακαδημία. Από την Ακαδημία μου ανέβηκε, κάτω μια συνέντευξη και ρώτα το γιατί τρώτε τα γκολ. Φταίει ότι έχετε κακή φυσική κατάσταση. Ποια είναι η βιολογική κατάσταση των παιχτών, δεν τους γυμνάεις καλά. Κάω κακή ζωή, γιατί κάτι, επαναλαμβανόμενο κάτι όταν γίνεται, δεν είναι δικαίο. Σωστό. Έτσι. Σωστό. Εδώ είναι ο γελότης φταίει το παιδί, ο γυμναστής, να μας πούνε όμως. Για ποιο λόγο παρουσιάζει ο Παναθηναϊκός αθλητικών και, και κατεβάζει ταχύτητα. Έτσι. Λοιπόν, να δούμε λίγο και σε full screen την καρτούλα. Τα Γιάννενα δηλαδή, τα Γιάννενα. Εγώ έκανα μπούκα στον γυμναστή. Λέω γιατί. Μα μου εξήγησαν. Δεν κάναμε προετοιμασία. Κάνουμε πολύ pressing στο πρώτο ημίχρονο. Δεν κάνουμε ιδιαίτερη καλή διαχείριση. Εγώ το ρώτησα. Λέω τι κάνει ο γυμναστής. Λέω για τον ενοχλήσω. Μα πει, άμα δεν τον ενοχλήσεις, από του πεις, ξέρετε, θέλετε να μας πείτε για ποιο λόγο η ομάδα σας είναι κακή φυσική κατάσταση. Αυτό κτλ. Δεν σα απαντήσει. Άμα το πεις, έλα ρε, τι γυμναστής είναι αυτός. Ποιος είναι ο γυμναστής. Μόνος του θα πάρει, θα πει. Μα εγώ αυτό και τα λοιπά. Έχει κόλπο δηλαδή. Έτσι, έτσι. Αλλά μην τα μαρτύρα στον αέρα αυτά. Τώρα, έχουμε και τις φάσεις από το ΠΑΟ Κάρης να τις δούμε τροχάδιν. Και μετά θα πάμε στο challenge γιατί προλαβαίνουμε και πολλά άλλα πράγματα. Το κοίτα τώρα εδώ. Το γκολ του Σβάμπ. Ο Σφιντεύσκι εδώ, στα δύο μέτρα ο Ρόουζ. Το γκολ το μισό του Ρόουζ. Τώρα λένε φταίει ο Μπακ, ο τερματοφτρίχες. Άμα βάλεις το βίντεο, ο Ρόουζ είναι δύο μέτρα μακριά από τον Σφιντεύσκι, σε μεγάλο χώρο. Να το. Αλλά είναι και τρομερή η κάθετη του Σφιντεύσκι. Δεν του το είχα. Βέβαια, ούτε εγώ του το είχα. Δεν του το είχα. Και πάει και αυτός. Είναι εδώ Λαράμπι, φουλ. Πάει και αυτός στα μοντέρνα φορ, βλέπε Λαράμπι και λοιπά, έτσι. Βέβαια. Άμα κάνει τέτοια, ναι, έχει ναι. Κάνει και στο μάτς έκανε και άλλα τέτοια. Σωστό. Δεν κατέληξε. Σωστό. Έκανε. Άρα γιατί να πουληθεί αυτός. Δηλαδή αγωνιστικά με το φινάλε που κάνει ο Σφιντεύσκι δεν είναι για να πουλιέται. Αυτός είναι σαν τις γκόμενες. Οι γκόμενες, οι κοπέλες, έχουν την ψυχολογία την μεταβαλλόμενη. Ναι. Και άμα είναι και καμιά 45-47 χρόνια σταματάει η περίοδος και είναι μούρλα. Ναι. Λοιπόν,
ξεκινάει τη σεζόν δυνατά. Το πιάνει, να πούμε, το ψυχολογικό. Ξανάρχεται λίγο καλύτερα. Το πέφτει μεγάλο το ψυχολογικό και ανεβαίνει η ψυχολογία μετά. Είναι παίκτης δηλαδή γκόμενα. Ψυχολογία γκόμενα. Ασανσέρ. Πάμε ευκαιρία Μπερτόλιο από κόρνερ Γκανέα. Να δούμε τον Άρη εδώ. Ο Μπερτόλιο, ο οποίος πατάει περιοχή, έτσι. Ο Μπερτόλιο όχι πατάει περιοχή. Πατάει πιο πολύ περιοχή. Και όταν ο Τζέκο με τον Σάσα δεν μπορεί να την κατεβάσουν την μπάλα, γιατί δεν ξέρουν. Και ο Δελιζίσης με τον Ρόζ δεν κατεβάζουν και αυτή την μπάλα. Δεν έρχεται 15 μέτρα πιο πίσω. Παρακολλάει στο σέντερφορ. Δεν κάνει τη μεγάλη κίνηση που κάνει ο Ελαράμπι. Πώς το λένε. Ο Βαλμπουένα. Βαλμπουένα, ναι. Ναι. Μπορεί να την κάνει ο Ελαράμπι από τα φορ. Τίποτα. Κάθεται εκεί στα 7 μέτρα και περιμένει να την πάρει κοντά στην περιοχή. Δεν έχει την κίνηση του δεκαριού. Τα στοιχεία παίρνω, δίνω. Φορτούνης, ρε παιδί μου, στα καλά του. Ο Μπάνταλος δεν έχει τέτοια στοιχεία. Πιο πολύ κολλάει στα δεύτερο φορ. Ευκαιρία Λικαντουρί από Πάσα Σφιντέρσκι, την βάλαμε γιατί είναι ακόμα μία κάθετη του Σφιντέρσκι. Και είναι και πολύ ωραία κίνηση του Ελκαντουρί που φεύγει στην πλάτη και το βγάζει πολύ ωραία και ο Κουέστα, έτσι. Δηλαδή, με έναν υγιή Κουέστα δεν θα είχε τα προβλήματα, νομίζω, ο Άρης που ταλαιπωρήθηκε φέτος αλλάζοντας πολλούς goalkeeper. Ναι. Χαρακτηριστικό, κλέβω και φεύγω. Δεν χρειάζεται μεγάλη κατοχή στα ντέρμπι. Ναι. Και ωραίο σπρίτ ο Ελκαντουρί, ε. Ναι, ο Ελκαντουρί δεν τον περίμενα. Και αυτός μπήκε πολύ δυνατά στο πρωτάθλημα, έκανε μια μεγάλη πτώση και κάνει καλό φίνις. Κάνει καλό φίνις και Σφιντέρσκι, κάθετη πάλι. Λοιπόν, ευκαιρία με Σφιντέρσκι και Ζίβκοβιτς από σέντρα Ελκαντουρί έχουμε στη συνέχεια. Εδώ. Και έχουμε βάλει το γράφημα για τις αποστάσεις που δεν είναι σωστές στην αμυντική διάταξη του Άρη. Ειδικά ο Ρόουζ και ο Μπάκο αριστερός, ο Στρούγκεν, ναι, δεν ήταν καλή. Μόνιμο δεφορμάρισμα ο Ρόουζ, με το κουλό ο Στρούγκεν δεν μπορεί από την άλλη μεριά ούτε να ανεβάσει την μπάλα. Δεν έρχεται και γρήγορα στις διαγώνιες κινήσεις, καλύψεις. Δεν είναι και αυτός καλά τελευταία. Θα μπορούσε εδώ να γίνει το 0-2 εύκολα. Να δούμε την κόκκινη του Άρντα για το μαρκάρισμα στον Ρόζ. Ουσιαστικά δεύτερη κίτρινη. Δεν είναι κάρτα αυτό. Δεν είναι κάρτα. Εγώ πιστεύω ότι πάει στην μπάλα. Δεν είναι κάρτα, όχι. Αυστηρή. Ναι. Αυστηρή πολύ. Εντάξει, μου λέει ο Γιώργος είναι το... Οπα, μαύρο. Είναι το πίσω πόδι, αλλά κάπου πρέπει να το στηρίξει και το πίσω. Δηλαδή, δεν νομίζω. Και εγώ συμφωνώ με τον Ραπτόπουλο, γιατί φαίνεται καθαρά τον τρόπο που βάζει το πόδι, ότι δεν θέλει να βρει. Θεώρησε ότι πήγε με την τάπα, ας πούμε. Όχι. Αυτό πάει το μυαλό μου, ότι αυτός σου λέει πάει με τις τάπες. Τον θερίζει με το πίσω, αλλά εκεί είναι πάνω στο γλίστριμα. Έχει τίνει το δεξί το πόδι, το έχει τίνει με τάπα. Βέβαια. Το πίσω δεν είναι. Εντάξει, το μαζεύει το πίσω. Μαζεύει. Αυτός πιστεύω είδε το δεξί ότι πάει με την τάπα, δεν το βρίσκει, ναι, αλλά τιμωρεί την πρόθεση. Πάμε να δούμε και την ευκαιρία του Μπερτόλιο. Καλός διαιτητής. Αν και νέος σε ηλικία, πάρα πολύ καλός διαιτητής ήταν. Ευκαιρία Λέγαμε, Μπερτόλιο. Λέγαμε αυτός και τα λοιπά, τι είναι και τα πολύ καλός ήταν. Για 29 χρονών. Βέβαια. Εδώ είναι... τώρα έχει μείνει με 10 ο Άρης, ο ΠΑΟΚ. Κάνει σπουδαία απόκριση ο Πασχαλάκης, ο αγαπημένος μου τερματοφύλακας. Ήταν μια κακή πάσα του Σβάμπ, αν δεν κάνω λάθος, που ξεκίνησε, αλλά δεν είχε στήριγμα. Οπότε δικαιολογημένο ο Άρης βγάζει αυτή την ευκαιρία. Ο Πασχαλάκης ήταν καλός και στις εξόδους. Ωραία. Δεν θυμάμαι αυτή την απόκριση, καλή, μεγάλη είναι. Αλλά εκείνο που κρατάω θετικό στον Πασχαλάκη είναι η εξόδους. Σταθερός για λίγες φορές. Εντάξει, και αρχίζει και δείχνει από τη στιγμή που παίρνει μάτς κάτω από τα δοκάρια. Γιατί... Βιάζει και βουλιάζει, έχει κάτι χέρια τανάλιες. Παίζεις box, κάνεις ιστορίες και τι. Δεν μπορείς να πιάσεις την μπάλα, φοβάσαι μην τη χάσεις. Σιγά. Λοιπόν, ωραία. Δεν θα πάμε σε αξιολόγηση, θα πάμε στο challenge κατευθείαν, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ΠΑΣ Γιάννα Πανετολικός.
Διπλό. Διπλό. Διπλό είπες, Κώστα. Διπλό, ναι. Διπλό. Ωραία. Θα πάρω κι εγώ ένα διπλό, αν και... Όχι για αγωνιστικούς λόγους. Πάω με τον ενδιαφερόμενο. Εντάξει, ο Πάσε και το κύπελο τώρα, να σκέφτεται. ΑΕΛ, Όφι. 0-1 γκολ. 0-1 γκολ. Εγώ θα πάρω άσο. Ναι. Πονηρό και το 0-1. Ατρόμητος, Λαμία. Θα κάνει μια νίκη Ατρόμητος. Ναι. Εγώ θα πάρω το άντερ εδώ, γιατί φοβάμαι πως δεν την κάνει ούτε τώρα. Ναι. ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός. Άσος. Κι εγώ άσο βλέπω. Είναι σε καλή φόρμα ο ΠΑΟΚ. Αστέρας, Άρης. Άντερ και διπλό. Άντερ και διπλό. Ναι, εγώ θα πάρω ένα χ. Ολυμπιακός, ΑΕΚ. 2-3 αυτή τη φορά. 2-3 γκολ αυτή τη φορά. Εγώ θα πάρω άσο. Και βλέπω το Βόλο. Χ. Χ. Ναι, ναι, ναι. Θα κάνει μια νίκη ο Απόλλωνας. Άσο εγώ. Λοιπόν, να μείνει λίγο η κάρτα στον αέρα για άλλους λόγους τεχνικούς δικούς μας. Να την αφομοιώσουμε. Λοιπόν, οκ, 20 αυτά τα για σήμερα, τα σπουδαία. Δευτέρα πάλι εδώ, μεγάλη Δευτέρα πάλι εδώ με τα παιχνίδια που θα δούμε το Σαββατοκύριακο. Αύριο σας περιμένουμε 4:30 με το Betwin και το μεσημέρι. Να είστε καλά.